θα παρουσιάσουμε ένα project το οποίο τρέξαμε μαζί με μια ομάδα 10 φοιτητών που αφορά την παραπληροφόρηση και δίπλα μου είναι η Γιούμι Αράκη από το CSIS, ένα από τα πλέον γνωστά think tank της Αμερικής. Γιούμι. Hi. Καλησπέρα λοιπόν. Δυστυχώς δεν μπορώ να μιλήσω ελληνικά. Το μόνο που μπορώ να πω όμως είναι ευχαριστώ. Ευχαριστώ που ήρθατε. Ονομάζομαι Γιούμι Μιράκη, όπως είπε και ο Νίκος, και είμαι παραγωγός στο Κέντρο για Στρατηγικές και Διεθνείς Μελέτες, και το Πανεπιστήμιο της Πενσιλβανίας έκρινε ότι είναι το υπαριθμόν ένα think tank παγκοσμίως, οπότε είναι η τρίτη χρονιά που μας έχει επιλέξει ως κορυφαία δεξαμενής σκέψης. Οπότε έχουμε αυτό το Ideas Lab, το οποίο χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Και επίσης έχουμε και την πρακτική άσκηση για τους δημοσιογράφους διαρκείας μιας εβδομάδας. Ο στόχος του τέλος είναι να έχουμε ένα ρεπορτάζ 1000 λέξεων που περιέχει τα πολυμέσα και άρθρα, και έχουμε δεχθεί τους φοιτητές από τη Θεσσαλονίκη, από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης το Δεκέμβριο. Ήταν η καλύτερη ομάδα. Η διαδικασία δημιουργήθηκε για να έχουμε την επόμενη γενιά των δημοσιογράφων που θα ασχοληθούν με θέματα πολιτικής. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, τώρα που έχουμε όλες αυτές τις ψευδείς ειδήσεις, να έχουμε δημοσιογράφους που μπορούν να ασχοληθούν με αυτά τα πολύπλοκα και σύνθετα θέματα πολιτικής. Νομίζω ότι αυτό ουσιαστικά είναι το ήθος του προγράμματος και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για το τι ακριβώς αφορά το πρόγραμμα, αλλά κανένα πρόγραμμα δεν μπορεί να υλοποιηθεί χωρίς να υπάρχει μια ομάδα. Και το πρόγραμμα αρχικά αναφέρεται και ο στόχος ήταν να συζητήσουμε για το αν η παραπληροφόρηση απειλεί την δημοκρατία, να εξετάσουμε ως μελέτη περίπτωσης το θέμα των ευρωπαϊκών εκλογών του 2019 και το κυριότερο το πώς οι ειδησιογραφικοί οργανισμοί μπορούν να απαντήσουν σε αυτή την πρόκληση. Γιατί το θέμα είναι σημαντικό? Γιατί μέχρι τώρα η όλη συζήτηση, είτε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή είτε και από άλλους θεσμούς, έχει επικεντρωθεί σε προληπτικά μέτρα ή τύπου κατασταλτικά, θα το έλεγα, ή παραβατικά. Δηλαδή, το πώς θα τιμωρήσουμε όποιον ή να θέσουμε προϋποθέσεις με τις οποίες κάποιος θα εκπέμπει περιεχόμενο. Η δική μας σκέψη και ιδέα ήταν να πάμε λίγο ένα βήμα παραπέρα και κοντά με αυτό το οποίο απαιτούν ή ζητούν οι ειδησιογραφικοί οργανισμοί. Τι μπορώ εγώ ουσιαστικά να κάνω ως οργανισμός, να αναπτύξω, προκειμένου να απαντήσω σε μια κέρια πρόκληση. Η πρόκληση είναι κέρια ανάμεσα στα άλλα, γιατί ουσιαστικά συνδέεται και με αυτό με το οποίο είναι το IMED. Το να μπορέσει να προσφέρει ή ουσιαστικά να εγκαινιάσει μια συζήτηση με τους practitioners, με όσους δηλαδή εφαρμόζουν την δημοσιογραφία, και να δώσει έτσι κάποιες συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Γι' αυτό λοιπόν η όλη μας συναντήληψη είχε στόχο το να αναδείξουμε αυτά τα ζητήματα και ιδιαίτερα να αναδείξουμε το πώς οι ειδησιογραφικοί οργανισμοί μπορούν να απαντήσουν ουσιαστικά και όχι να πάμε σε ένα επίπεδο είτε κατασταλτικό είτε νομοθετικό κλπ. Όπως σας είπα, το clicker, τέλος πάντων, μάλλον μας μπλόκαραν. Ωραία, γύρισε. Κανένα έργο δεν μπορεί να υλοποιηθεί αν δεν υπάρχει από πίσω μια ομάδα. Αυτή ήταν η ομάδα των παιδιών οι οποίοι θα έρθουν μετά να παρουσιάζουν τη δουλειά την οποία κάναμε, η οποία ήταν με εξαιρετική καθοδήγηση από το CSIS, από το Ideas Lab, το οποίο είναι πραγματικά ένα μοναδικό εργαστήριο. Ήμασταν μια ομάδα με 10 φοιτητές, οι οποίοι θα παρουσιάσουν το πώς δουλέψαν αργότερα και θα ζητούσα και το χειροκρότημά σας για αυτούς. Λοιπόν, τι πρόσφερε το πρόγραμμα και τι ουσιαστικά αφορούσε? Το πρόγραμμα είχε στόχο, όπως ανέφερε και η Γιούμι πριν, οι φοιτητές να δουλέψουν σε ένα διεθνές περιβάλλον. Σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι απαιτητικό. Να μπορέσουν να αναδείξουν διεπιστημονικά ένα ζήτημα. Γιατί το ζήτημα της παραπληροφόρησης δεν είναι μόνο θέμα των ειδησιογραφικών οργανισμών. Δεν είναι θέμα μόνο των ΜΜΕ. Αγγίζει και έχει πολλές και ουσιαστικές προεκτάσεις και σε πολιτικό επίπεδο.
Και μάλιστα πολλές από αυτές τις προεκτάσεις μπορεί να είναι ή ενέχουν τον κίνδυνο να θέσουν εκτός τροχιάς το ευρωπαϊκό επικοδόμημα. Το δεύτερο σημείο που ήταν έτσι πολύ σημαντικό, οι φοιτητές να μπορέσουν να δουλέψουν μέσα σε ένα εργαστήριο το οποίο τους παρήχε πολλαπλά μέσα για να δημιουργήσουν multimedia περιεχόμενο, που είναι και το ζητούμενο, όπως ανέδειξαν και τα δύο πολύ ωραία έτσι, εργαστήρια που προηγήθηκαν εμάς. Δηλαδή, το πώς θα μπορέσω να αναπτύξω δεξιότητες, όχι μόνο να γράφω ή όχι μόνο να φιλμάρω, τέλος πάντων, επιτρέψτε μου την έκφραση, αλλά πώς θα μπορέσω ουσιαστικά να αναπτύξω μια γκάμα δραστηριοτήτων. Θεωρώ ότι το πετύχαμε σε μεγάλο βαθμό. Τρίτον, το να μπορέσουμε, και αυτό έτσι είναι το σημαντικότερο, το να μπορέσουμε να αναδείξουμε τις δυνατότητες που έχουμε ως χώρα, ως πολίτες και ειδικά η νέα γενιά. Να αναδείξουμε, ενώ έχουμε παρεξηγηθεί, τις δυνατότητες που έχουμε και το τι μπορούμε να προσφέρουμε. Και αυτό νομίζω ότι ήταν η κυριότερη και μεγαλύτερη πρόκληση που είχαμε να αντιμετωπίσουμε. Νομίζω ότι πήγαμε αρκετά προηγούμενα. Ωραία. Αυτό το οποίο είναι σημαντικό είναι ποια είναι η επόμενη μέρα. Με όλη αυτή την προσπάθεια την οποία κάναμε. Τι είναι αυτό το οποίο μας μένει και τι θα κάνουμε εμείς από εδώ και πέρα. Αυτό το οποίο θα γίνει από εδώ και πέρα, έτσι και με την ομάδα που δουλέψαμε ή και, και ειδικά και με το CSIS, είναι το να αναπτύξουμε άλλες συνέργειες. Το να μπορέσουμε δηλαδή να αναπτύξαμε ήδη το report σε περισσότερες σελίδες. Το βίντεο από 4 λεπτά είναι το οποίο θα το δείτε μαζί μας. Το κάναμε 15 λεπτά, έτσι ώστε να μπορέσουμε να το προσφέρουμε ως ένα ολοκληρωμένο report, το οποίο θα δώσει άμεσες και χρηστικές κατευθύνσεις σε αυτούς που το έχουν άμεση ανάγκη, δηλαδή τους ειδησιογραφικούς οργανισμούς. Δεύτερον, επιδιώκουμε να χτίσουμε πάνω σε αυτό το οποίο δημιουργήσαμε συνέργειες για να δημιουργήσουμε έτσι περαιτέρω reporting πάνω σε αντίστοιχα ζητήματα που απασχολούν είτε το CSIS, είτε εμάς ως χώρα, ως περιοχή κλπ. Yumi, you wanna say a few things about the day? Θα ήθελες να μιλήσεις για την επόμενη μέρα. Λοιπόν, το θέμα που επέλεξαν οι φοιτητές είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και πρέπει να πούμε ότι η δημοσιογραφία δεν αφορά μόνο το ρεπορτάζ. Θέλουμε να ενεργοποιήσουμε τον κόσμο και αυτό ισχύει ιδιαιτέρως με τις ευρωεκλογές του 2019. Άρα, τι μπορούν να κάνουν οι δημοσιογράφοι άραγε? Και αυτό είναι ένα μέρος μιας πρωτοβουλίας που μας κάνει περήφανος, διότι δίνει την ευκαιρία σε νέους δημοσιογράφους να έρθουν σε επαφή και να προβληματιστούν πάνω στα θέματα πολιτικής και επίσης θα πρέπει να δούμε ποια άλλα ρεπορτάζ μπορώ να κάνω αργότερα. Είναι ένα πάρα πολύ εντατικό 7ημερο σεμινάριο, αλλά παράγεται πάρα πολύ υλικό. Άρα θα πρέπει να εξετάσουμε τι ρεπορτάζ θα προκύψουν μετά από το πρόγραμμα. Και θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο με διεθνείς δημοσιογράφους. Πέρσι είχαμε 4 σεμινάρια μάλλον και επίσης θα μπορέσουμε να χτίσουμε τη συνεργασία μεταξύ των συμμετεχόντων, έτσι ώστε να μιλήσουν για την εμπειρία τους, να μπορούν να μιλήσουν για τα ρεπορτάζ που κάνουν. Νομίζω ότι κατά αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να έχουμε και πολύ μεγάλη επίδραση. Ευχαριστώ πολύ. Το βίντεο, το οποίο είναι μέρος του report αυτό το οποίο δημιουργήσαμε και ουσιαστικά είναι μέρος αυτής της multimedia κάλυψης την οποία δουλέψαμε τις 10 μέρες που ήμασταν. Οπότε ας δούμε μαζί το βίντεο. The Cold War is an ideological confrontation between the East and the West, between communism and capitalism. Without a doubt, an important aspect of the Cold War was the information struggle. The techniques used by the Soviets, and particularly organizations like the KGB, included forgeries, misinformation, disinformation campaigns, just general overt statements from newspapers,
an authoritarian tool that was used against open and free societies to exploit divisions in liberal democracies. For example, in 1959, there was a KGB, a Soviet bloc operation in West Germany that tried to reignite anti-Semitic feelings. A couple of hundred small incidents were partly staged, but then very quickly actual anti-Semitic acts were committed. So the line between fake anti-Semitic acts in early 1960 and real anti-Semitic acts became very blurry, very difficult to say where the line was. Vast majority of it was a propaganda campaign. KGB acquired an entire pile of secret and top secret documents in the 1960s from an American spy in Paris. He then decided to reuse these files for publicity purposes as a disinformation operation. The operation was effective because American war plans at the time were pretty aggressive in the 60s. So, for example, actually in a war plan, dropping a nuclear weapon on a West German target, that wouldn't go down very well in the West German press. The Soviets exploited the outrage and the fact of secrecy here. That political dynamic, the driving of wedges between allies here, was exploited again and again. Here is target number 1 for the Reds. And who's in the bullseye? You are. In the early and middle stages of the Cold War, the US and European governments were slow. They were far too cautious. They were not offensive in any way. And so what we saw, though, is by the 1980s, with governments in multiple places, both in the US and the Europeans, they got notably better at establishing interagency processes and getting information out quickly and responding quickly to those. The way the information is conveyed is totally different now. They are using the same tactics, but they are using 21st century tools that are amplifying them. So instead of radio and newspaper and television only, we now have the internet and social media dimensions. You see that with Internet Research Agency based in St. Petersburg. They're churning out thousands of messages a day, which influence people around the world. So we have information that's getting to populations quicker, but we have governments that are reacting far too slowly to it. It's the lack of knowledge of what is at stake, what is happening, and a national consensus to say we have to fight back against that. It's vulnerabilities in the West, partisanship, the rise of nationalism in countries like Hungary right now that are also being exploited. I think right now Western Europe and the US are reacting to the information campaign much like they did in the early phases of the Cold War. Too slow, too reactive. The part that I think the European Union needs to play is to strengthen itself. Right now, it's being used as a punching bag by Russian disinformation and malign influence. But I think this action actually has to happen at the state level, the national level, because what Russia is exploiting are divisions within societies, and they take on the color and the hue of what is driving and dividing that society. More important in the future to have the training to sort of look at the internet, this confusing thing, this information that's highly accurate, very helpful, and information that is poisonous and fake. And then to be able to say, okay, this is good and this is bad, and I'm going to tell you why and how to make sense of this. Θα ήθελα να καλέσω τώρα τον Ηλία τον Νικέζη και τη Μαγδαληνή την Γκόγκου για να μας πούν που δημιούργησαν μαζί με τον Diego το ΣΑΕΖ, ήταν υπεύθυνοι για τη δημιουργία του βίντεο αυτού. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Ηλίας ο Νικέζης. Είμαι υποψήφιος διδάκτορας στο τμήμα Δημοσιογραφίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης και δημιουργήσαμε αυτό το βίντεο μαζί με τη Μαγδαληνή και τον Diego και υπό την καθοδήγηση και τα μέσα του CSIS. Μαγδαληνή. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Μαγδαληνή Γκόγκου και είμαι τελειόφοιτη φοιτήτρια στο τμήμα Δημοσιογραφίας. Ο λόγος για τον οποίο δημιουργήσαμε το βίντεο που είδατε είναι κατά κάποιο τρόπο διπλός. Δηλαδή, αφενός θέλαμε να προβληματίσουμε το κοινό και να κεντρήσουμε το ενδιαφέρον του, την προσοχή του, ώστε να διαβάσει το τελικό μας κείμενο.
και αφετέρου θέλαμε να παίξει έναν συμπληρωματικό, έναν υποστηρικτικό ρόλο, να δώσει κάποιες επιπρόσθετες πληροφορίες σχετικά με το ζήτημα της παραπληροφόρησης. Old Game, New Rules είναι ο τίτλος που δώσαμε στο βίντεο, δηλαδή παλιό παιχνίδι με νέους κανόνες. Γιατί δώσαμε αυτό το τίτλο? Γιατί η παραπληροφόρηση είναι κάτι το οποίο υπήρχε από πάντα, δεν είναι κάτι καινούριο και έχει χρησιμοποιηθεί στο παρελθόν από πάρα πολλούς actors για διάφορους σκοπούς, για τους δικούς σκοπούς. Και χρησιμοποιείται και σήμερα πάλι από πάρα πολλούς για διάφορους σκοπούς, είτε οικονομικούς είτε οτιδήποτε. Επιλέξαμε λοιπόν την περίοδο του ψυχρού πολέμου, επειδή ήταν μια πολύ συγκεκριμένη περίοδος όπου η παραπληροφόρηση χρησιμοποιήθηκε για συγκεκριμένους στρατηγικούς σκοπούς και υπήρξε ουσιαστικά μια σύγκρουση στον πληροφοριακό χώρο σε αυτόν το τομέα και σήμερα βλέπουμε να υπάρχει πάλι κάτι καινούριο, το οποίο όμως έχει ενισχυθεί από το σύγχρονο επικοινωνιακό περιβάλλον που υπάρχει. Και έτσι βάλαμε σε ένα βίντεο τις δύο αυτές περιπτώσεις, το παλιό μαζί με το καινούριο, για να συγκρίνουμε και να δούμε τι ομοιότητες και τι διαφορές υπάρχουν στις τεχνικές και στις μεθόδους που χρησιμοποιήθηκαν. Καθ' όλη τη διάρκεια της πρακτικής μας στο CSIS, μας δόθηκε ευκαιρία να μιλήσουμε με πάρα πολλούς ειδικούς στον τομέα της επικοινωνίας και της παραπληροφόρησης και προπαγάνδας. Και επομένως, καθώς ήταν αδύνατο να χωρέσουμε όλο αυτό το υλικό σε ένα 4λεπτο βίντεο, επιλέξαμε τους 4 ομιλητές που είδατε. Ανοίξαμε το βίντεο με τον Thomas Reed, ο οποίος είναι καθηγητής στρατηγικών σπουδών στο Πανεπιστήμιο John Hopkins. Ο Thomas Reed δίνει συγκεκριμένα παραδείγματα χαρακτηριστικά από την εποχή του ψυχρού πολέμου, λέγοντας ότι είναι μια εποχή στην οποία υπήρξε συστηματική και οργανωμένη παραπληροφόρηση και καμπάνιες προπαγάνδας. Τα λεγόμενα του Seth Reed έρχεται να επιβεβαιώσει και του Thomas Reed έρχεται να επιβεβαιώσει και ο Seth Jones, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος του προγράμματος διεθνικών απειλών και σύμβουλος προγράμματος διεθνής ασφάλειας του CSIS και είναι ο πλέον ειδικός για να μας πει αν αυτό απειλεί κάποια απειλή ή όχι. Και αυτό που μας λέει είναι ότι στο παρελθόν η Δύση δεν ήταν σε θέση να ανταπεξέλθει σε αυτό που είχε να αντιμετωπίσει. Με την πάροδο του χρόνου όμως σιγά σιγά ανέπτυξε τις τεχνικές μεθόδους, τους μηχανισμούς αυτούς οι οποίοι ήταν οι απαραίτητοι και βρέθηκε να είναι σε μια καλή θέση προς το πέρας του ψυχρού πολέμου. Ερχόμενο στο σήμερα, αυτό που μας λέει είναι ότι και πάλι είμαστε σε μια θέση που δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την παραπληροφόρηση, δεν έχουμε σωστούς μηχανισμούς. Μιλώντας και πάλι για το σήμερα, ο Τόμας Μίλερ είναι πρώην Αμερικανός διπλωμάτης, έχει ασχοληθεί εκτεταμένα με ζητήματα παραπληροφόρησης και έχει μεγάλη εμπειρία στο χώρο της επικοινωνίας. Ουσιαστικά αυτό που αναφέρει είναι ότι υπάρχει μία διαφορά στα μέσα και στα εργαλεία παραπληροφόρησης σε σχέση με τις δύο εποχές, δηλαδή τον ψυχρό πόλεμο και σήμερα, προφανώς και λόγω της ανάπτυξης των τεχνολογιών του διαδικτύου, των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Και ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό παράδειγμα που φέρνει είναι το εργοστάσιο παραπληροφόρησης στη Ρωσία, τα Farm Trolls, από τα οποία προέκυψαν πάρα πολλά προϊόντα μη αξιόπιστων πληροφοριών. Και φυσικά, μιλώντας εφόσον το άρθρο μας μιλάει για την Ευρώπη, δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε την Heather Conley, η οποία είναι η υπεύθυνη του προγράμματος του CSIS για την Ευρώπη, Ευρασία και Αρκτική, η οποία αυτό που μας λέει είναι, όπως μας έχουν πει και άλλες συνεδριάσεις που έχουμε πάρει, και πραγματικά ήταν αδύνατο να χωρέσουμε όλο το υλικό το οποίο είχαμε μέσα σε αυτό το βίντεο, γιατί η παραπληροφόρηση ουσιαστικά με το να θέτει σε κίνδυνο την ίδια την κριτική σκέψη των ανθρώπων, των πολιτών, θέτει σε κίνδυνο και τη δημοκρατία. Αυτό που μας λέει λοιπόν η Χέδερ είναι ότι δεν έχουμε γνώση δεν έχει καταλάβει ο κόσμος τι είναι αυτό που διακυβεύεται πραγματικά από την παραπληροφόρηση. Και ότι αυτό είναι κάτι που πρέπει να κατανοήσουμε
Και το δεύτερο που μας λέει είναι ότι δεν υπάρχει συνένεση, κάποια κοινή συνένεση στο πώς θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε παραπληροφόρηση. Και αποφασίσαμε να κλείσουμε το βίντεο με μία δήλωση από τη συνέντευξη του Τόμας Ριτ, ο οποίος θίγει το ζήτημα του media literacy, του εγγραμματισμού στα μέσα ή αλλιώς της παιδείας στα μέσα, έτσι ώστε οι άνθρωποι να εξοικειωθούν με κάποιες έννοιες και αρχές της δημοσιογραφίας, τουλάχιστον ως ένα πρώτο βήμα προς την καταπολέμηση της παραπληροφόρησης. Τελειώντας με το βίντεο, το όλο θέμα του προγράμματος δεν ήταν μόνο να φτιάξουμε ένα συγκεκριμένο βίντεο ούτως ή άλλως. Το θέμα του προγράμματος ήταν να πάρουμε κάποια πράγματα τα οποία θα τα κρατήσουμε για το μέλλον. Επομένως, αυτά τα οποία μας μείνανε περισσότερο από κάθε τι είναι ότι, εντάξει, φτιάχνοντας ένα βίντεο κάποια τεχνικά θέματα, νομίζω ότι δεν είναι τα σημαντικά εδώ. Πρέπει να δημιουργήσουμε κάποια ιστορία η οποία πρέπει να έχει αρχή, μέση και τέλος, κάποια ροή, η οποία όμως η ιστορία δεν χρειάζεται να είναι αυτή, πρέπει να είναι υποστηρικτική του περιεχομένου το οποίο θα έχουμε στο άρθρο το οποίο θα βγάλουμε, γιατί έχουμε ένα multimedia περιβάλλον, οπότε θέλουμε το άρθρο μας να περιέχει και άλλα πράγματα εκτός από το λεκτικό κείμενο. Θέλουμε λοιπόν μια ιστορία που να είναι συμπληρωματική και να μην λέει αυτά που θα πει μέσα το κείμενο και η οποία να τραβήξει ουσιαστικά τον αναγνώστη να μπει και να διαβάσει και το υπόλοιπο κείμενο και να του δώσει κάποια πληροφορία παραπάνω από αυτή που θα πάρει διαβάζοντας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Before I bring the next group up, I just... Ναι, πριν φέρω την επόμενη ομάδα επάνω, θα ήθελα να πω πάνω σε αυτά που είπατε. Πράγματι, αυτό το ρεπορτάζ με τα πολυμέσα λειτουργεί αλληλοσυμπληρωματικά. Έχετε λοιπόν το βίντεο και το άρθρο. Έτσι ακριβώς μαθαίνετε να χρησιμοποιείτε διαφορετικά μέσα. Δεν έχουμε ένα ρεπορτάζ δηλαδή με τη μορφή βίντεο ή με τη μορφή ηχητικού. Αυτό το πρόγραμμα λοιπόν είχε διάρκεια μιας εβδομάδας και πραγματικά έκαναν εξαιρετική προσπάθεια. Έρχεται τώρα ο Σοφοκλής και ο Βάιος για να μιλήσουν για το θέμα τους. Σοφοκλής Γερούλης, μεταπτυχιακός φοιτητής στο Τμήμα Δημοσιογραφίας και Μιμία Ιστορίας στο Τελείο Πανεπιστήμιο. Χάρμπας Βάιος, επίσης μεταπτυχιακός φοιτητής. Η δική μας η ομάδα στο πλαίσιο του project δουλέψαμε πάνω στο κομμάτι της οπτικοποίησης των δεδομένων. Ήταν ένα κομμάτι αρκετά απαιτητικό, στο οποίο μας βοήθησε σημαντικά και η καθοδήγηση που είχαμε από τους μέντορες μας στην Ουάσιγκτον. Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί ανάλογα αυτό που συνειδητοποιήσαμε πολύ γρήγορα είναι ότι ανάλογα με τις παραμέτρους που θα επιλέξει ο ερευνητής, ο δημοσιογράφος, αντίστοιχη αντίληψη της πραγματικότητας θα προσλάβει και το κοινό. Χρειάστηκε να διαλέξουμε ανάμεσα σε αρκετούς διαφορετικούς δείκτες, τους οποίους θα σας αναφέρει τώρα ο Βάιος, και θα συνεχίσουμε με μια ανάλυση του τι μας έδειξε πραγματικά αυτή η οπτικοποίηση των δεδομένων. Αρχικά τώρα, σε ό,τι αφορά το τεχνικό τομέα και τους δείκτες, αποφασίσαμε να επιλέξουμε το κριτήριο της εγκυρότητας για τις μετρήσεις. Στην ουσία, αναζητήσαμε τα στοιχεία, τα δεδομένα τα οποία παρουσιάζονται εδώ σε μεγάλους οργανισμούς, οι οποίοι διακρίνονται από αναγνωρισιμότητα και στην ουσία έχουν κάποια αξιοπιστία σε αυτά που παρουσιάζουν. Αρχικά, όλες οι μετρήσεις μας και τα γραφήματα βασίστηκαν σε στοιχεία του Ευρωβαρόμετρου, το οποίο είναι στην ουσία επίσημες εκθέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης στατιστικών στοιχείων. Το Ευρωβαρόμετρο, οι εκθέσεις του στην ουσία δημοσιεύονται 2 φορές το χρόνο, την Άνοιξη και τον Νοέμβριο. Επίσης, πήραμε στοιχεία από την Παγκόσμια Τράπεζα, World Bank. Πήραμε στοιχεία από το OECD, που είναι ένας πολυεθνικός οργανισμός που προωθεί την παγκόσμια οικονομική ανάπτυξη και συνεργασία. Ενώ τέλος είδαμε και μερικά πράγματα από το Freedom House, το οποίο είναι μια επίσης μεγάλη οργάνωση παγκόσμια, η οποία μάχεται υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ατομικών και της δημοκρατίας. Για να επιστρέψω στο Ευρωβαρόμετρο, στο οποίο, όπως προείπα, βασίστηκε η έρευνα, στην ουσία βασίστηκε στην έκθεση της Άνοιξης του 2018, δηλαδή περίπου 1 χρόνο πριν. Το τελευταίο Ευρωβαρόμετρο δημοσιεύτηκε
τον Νοέμβριο, όμως επιλέξαμε να πάρουμε τα στοιχεία της Άνοιξης, επειδή η έκθεση του Νοεμβρίου είναι πολύ πιο συμπληρωματική και δεν έχει τόσα νέα στοιχεία, ενώ της Άνοιξης είναι πολύ πιο πλήρης. Από εκεί και πέρα βρήκαμε και κάποια στοιχεία και για προηγούμενες εκλογικές αναμετρήσεις, από το 1999 μέχρι το 2014, τα οποία όμως μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σε μελλοντικές έρευνες. Επίσης, τα γραφήματα δημιουργήθηκαν μέσω του κώδικα JavaScript, ενώ επιλέξαμε να παρουσιαστούν με bubbles, όπως βλέπετε, διότι θεωρήσαμε πως είναι ο πιο εύκολος τρόπος και κατανοητός για το κοινό, για να καταλάβει στο περίπου τα αποτελέσματα. Ωραία. Να περάσουμε τώρα στην ερμηνεία, τι πραγματικά μας έδειξαν αυτά τα γραφήματα. Οι χώρες που επιλέξαμε 15 χώρες από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι χώρες οι οποίες βρίσκονται προς τα πάνω είναι οι χώρες οι οποίες έχουν υψηλότερη εμπιστοσύνη στα μίντια. Οι χώρες που βρίσκονται προς τα δεξιά είναι οι χώρες οι οποίες έχουν περισσότερη εμπιστοσύνη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το μέγεθος της χώρας, όσο μεγαλύτερο είναι το μέγεθός της σε αυτόν τον ψηφιακό χάρτη, ας τον ονομάσουμε έτσι, είναι το πολιτικό ενδιαφέρον των πολιτών της. Δηλαδή, είναι ο βαθμός στον οποίο οι πολίτες θα λέγουμε ότι επιδεικνύουν ένα ενδιαφέρον προς τις πολιτικές υποθέσεις, είτε είναι σε τοπικό, είτε σε πολιτικό, είτε σε εθνικό, ευρωπαϊκό ή παγκόσμιο επίπεδο. Εάν υπάρχει μια θεωρητική ισορροπία ανάμεσα στους πολίτες που εμπιστεύονται την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα μέσα, αυτό που αντιλαμβάνεται κάποιος σχετικά άμεσα είναι ποιες χώρες βρίσκονται κάτω και αριστερά. Δηλαδή, οι χώρες που εμφανίζουν ποσοστά μικρότερης εμπιστοσύνης και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στα μίντια. Μπορούμε να δούμε πού είναι η θέση της χώρας μας, η θέση της Ελλάδας, η θέση του Ηνωμένου Βασιλείου. Βλέπετε πόσο μικρή είναι η θέση της Γαλλίας εδώ πέρα, η Ιταλία και κάποιες άλλες χώρες, μεταξύ των οποίων και η Ισπανία. Το πολιτικό ενδιαφέρον είναι μια πολύ κρίσιμη παράμετρος, γιατί μπορεί ουσιαστικά να μας δείξει σε πολύ έγκυρο χρόνο ποιο κοινό και ποιοι πολίτες εμφανίζουν μια τάση να ασχοληθούν με τις πολιτικές υποθέσεις. Αυτοί οι πολίτες, ωστόσο, εάν δεν επιδεικνύουν την απαιτούμενη εμπιστοσύνη σε θεσμούς, είτε είναι ευρωπαϊκούς, είτε είναι εθνικοί θεσμοί αυτοί, πιθανότατα είναι και ευάλωτοι στην παραπληροφόρηση. Και αυτό μας δείχνει την τάση που επικρατεί και στις ευρωπαϊκές υποθέσεις, να κυριαρχεί όλο και περισσότερο μια αντίληψη η οποία οδηγεί τους πολίτες σε λανθασμένες αποφάσεις, λανθασμένες αντιλήψεις ή αντιλήψεις οι οποίες είναι βασισμένες σε λυπή στοιχεία και γεγονότα. Το αμέσως επόμενο γράφημα, αν μπορούμε να το δούμε, μπορούμε. Ωραία. Σε αυτό το γράφημα βλέπουμε την εμπιστοσύνη προς τις εθνικές κυβερνήσεις. Προς τα δεξιά, ξανά, είναι η εμπιστοσύνη που έχουν οι χώρες στις εθνικές κυβερνήσεις και προς τα πάνω είναι η εμπιστοσύνη που έχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε αυτή τη μελέτη μας, το μέγεθος της χώρας δείχνει την εμπιστοσύνη που έχουν στα μίντια. Περίπου παίζουμε με τους ίδιους παράγοντες, ωστόσο με μια διαφορετική ανάγνωση αυτή τη φορά. Αυτό που μας δείχνει ξανά, μπορείτε να δείτε πού βρίσκεται η Ελλάδα, η Ιταλία και η Ισπανία, πού βρίσκεται ο ευρωπαϊκός μέσος όρος, η Γαλλία, το Ηνωμένο Βασίλειο. Αυτό που αξίζει κανείς πραγματικά να παρατηρήσει, φυσικά η προσέγγιση μας ήταν για την παραπληροφόρηση, αλλά αναπόφευκτα υπάρχει και ένας συσχετισμός με την έννοια του οικονομικού υποβάθρου. Όταν τόσο μεγάλες οικονομικά δυνάμεις όπως είναι η Ιταλία, η Ισπανία και η Γαλλία και φυσικά το Ηνωμένο Βασίλειο εμφανίζουν τόσο χαμηλά ποσοστά εμπιστοσύνης, δεν μπορεί κανείς παρά να διαρωτηθεί ποιο θα είναι το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε ποιο βαθμό μπορούμε να προχωρήσουμε σε μεγαλύτερη ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και πόσο εύκολα θα έρθει αυτή. Από εκεί και πέρα, μιλάμε συχνά για την έννοια της εμπιστοσύνης. Η εμπιστοσύνη είναι μια κορυφαία έννοια, η οποία δεν απευθύνεται τόσο στα μίντια, αλλά σίγουρα αυτό που αντιληφθήκαμε και μέσω της έρευνας που κάναμε σαν ομάδα και από τις αντίστοιχες διαλέξεις των ακαδημαϊκών, ήταν ότι η εμπιστοσύνη είναι ένας πολύ ισχυρός δείκτης που δείχνει πώς πορεύεται η κοινωνία, όχι μόνο από την άποψη των πολιτικών αποφάσεων, αλλά και από την άποψη του δημοσίου βίου εν γέννη. Τι εννοούμε με αυτό? Εννοούμε
με το βαθμό στον οποίο οι πολίτες εμπιστεύονται ο ένας τον άλλον. Υπάρχουν πολύ ενδιαφέρουσες μελέτες και από ελληνικούς οργανισμούς, μπορείτε να τις αναζητήσετε, και φυσικά από παγκόσμιους οργανισμούς, οι οποίοι δείχνουν ότι όσο μεγαλύτερη είναι η εμπιστοσύνη των πολιτών προς τους θεσμούς τους, προς τα μέσα και προς τους συμπολίτες τους, πάνω σε αυτή την εμπιστοσύνη βασίζεται σε μεγάλο βαθμό και η πρόοδος της κοινωνίας. Αξίζει να σημειωθεί ότι είναι ένα αναπόσπαστο σημείο της κοινωνικής συνοχής και φυσικά η έλλειψη εμπιστοσύνης είναι αυτή που δημιουργεί το έδαφος, δημιουργεί σε κάθε περίπτωση είτε σε εθνικό είτε σε ευρωπαϊκό επίπεδο τις κατάλληλες συνθήκες για την εξάπλωση και διάδοση της παραπληροφόρησης. Η εμπιστοσύνη, λοιπόν, όπως πρέπει και ο Σοφοκλής, είναι ένας πολύ σημαντικός δείκτης, ειδικά όταν πρόκειται να μελετήσουμε ένα τόσο σοβαρό θέμα όπως είναι η παραπληροφόρηση. Όμως, την ίδια στιγμή, η εμπιστοσύνη αποτελεί και ένα δείκτη ο οποίος είναι πάρα πολύ σύνθετος και πολύπλοκος κατά την προσέγγιση του, ακριβώς επειδή επηρεάζεται και κατ' επέκταση διαμορφώνεται από ένα σύνολο παραγόντων, μια σειρά παραγόντων. Πριν κλείσουμε την δική μας παρουσίαση για τα γραφήματα, θα θέλαμε να τονίσουμε πόσο σημαντικό είναι το reporting, ο τρόπος που οι δημοσιογράφοι καλύπτουν, ειδικά τις ευρωπαϊκές υποθέσεις, και ο τρόπος που καλύπτουν θέματα που άπτονται της δημοκρατίας και των απειλών προς τη δημοκρατία, να έχει έναν τρόπο ο οποίος στηρίζεται σε πολλές διαφορετικές παραμέτρους. Εδώ είδαμε την οπτικοποίηση δεδομένων, τα οποία δεδομένα είναι ανοιχτά προς τους πολίτες. Ωστόσο, αν δεν καταστούν σε αυτούς ορατά, με έναν τρόπο ο οποίος είναι ελικτικός, είναι κατανοητός και μπορεί να τους μεταδώσει ακριβώς το μήνυμα το οποίο χρειάζεται να προσλάβουν, δυσκολεύει αρκετά και το έργο των δημοσιογράφων. Επομένως, η πρόοδος, η συνέργεια ανάμεσα στους δημοσιογράφους ανά τον κόσμο και στον τρόπο που αντιλαμβάνονται σύνθετα ευρωπαϊκά και παγκόσμια ζητήματα, σίγουρα μπορεί να δράσει καθοριστικά στην περαιτέρω ενίσχυση τόσο των δημοκρατικών θεσμών, που όλους μας ενδιαφέρει, όσο και στο ενδιαφέρον των πολιτών, το υγιές ενδιαφέρον τους και της εμπιστοσύνη τους απέναντι στους θεσμούς και στα μέσα. Σας ευχαριστούμε πολύ για αυτό το κομμάτι. Όπως σας είπα, στο άρθρο αυτό το οποίο δημοσιεύτηκε στην ιστοσελίδα του CSIS, χρησιμοποιήσαμε και αξιοποιήσαμε όλους τους σύγχρονους τρόπους για την μελέτη του αντικειμένου, αλλά ταυτόχρονα και ό,τι έχει να κάνει με τη δημοσιογραφία. Τώρα θα σας μιλήσουν η Άννα Λαμπροπούλου και ο Κωνσταντίνος ο Κούγκας, οι οποίοι δούλεψαν πάνω στο κομμάτι του podcast που αναπτύξαμε γύρω από το θέμα αυτό. Άννα, Κωνσταντίνε, ελάτε. Χαίρετε, είμαι η Άννα Λαμπροπούλου, είμαι φοιτήτρια στο τμήμα Δημοσιογραφίας και Μιμίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστημίο Θεσσαλονίκης. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος Κούγκας, επίσης φοιτητής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστημίο Θεσσαλονίκης, τμήμα Δημοσιογραφίας και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης. Η δική μας η ομάδα ουσιαστικά δημιούργησε ένα ηχητικό κλιπ υπό την καθοδήγηση της Γιου Μιαράκη που βρίσκεται σήμερα μαζί μας και της συναδέλφου της Franz Bergham, μέσα από το οποίο μάλλον θελήσαμε να επιτείνουμε την πολυμεσικότητα του τελικού κειμενικού αποτελέσματος της δουλειάς μας. Ποιο είναι το περιεχόμενο και ποια η δομή του αποτελέσματος αυτού που κάναμε. Ουσιαστικά ξεκινάμε με μια γραμμική αφήγηση πάνω στο τι είναι disinformation. Συνεχίζουμε με τις προεκτάσεις του φαινομένου, χρησιμοποιώντας μάλιστα και δύο case studies, αυτό της κυβέρνησης Σαλβίνη και της κυβέρνησης Ορμπάν αντίστοιχα, και κλείνουμε με τους τρόπους με τους οποίους μπορεί αυτό το φαινόμενο να αντιμετωπιστεί. Ενδιάμεσα χρησιμοποιούμε τρία αποσπάσματα συνεντεύξεων από τον David Kaplan, που είναι βραβευμένος δημοσιογράφος ερμηνευτικής δημοσιογραφίας, ερευνητικής δημοσιογραφίας, τη Heather Conley, που είναι διευθύντρια ευρωπαϊκού προγράμματος στο CSIS, και του Thomas Miller, που διδάσκει δημοσιογραφία στο Πανεπιστήμιο George Washington. Η επιλογή φυσικά αυτών των προσώπων δεν είναι τυχαία, καθώς μας ενδιέφερε η εμπλοκή η δική τους στο κομμάτι της δημοσιογραφίας και η συνεισφορά τους στο θέμα της παραπληροφόρησης. Κώστα. Αν μάθαμε κάτι από αυτή την προσέγγιση την οποία είχαμε αναλάβει για περίπου μία εβδομάδα στην Αμερική, στην Ουάσιγκτον, αλλά ταυτόχρονα και για τόσους μήνες εδώ πέρα στην Ελλάδα, είναι ο πραγματικός κίνδυνος, ο οποίος είναι το disinformation.
Είναι ένας κίνδυνος για τις δημοκρατικές αρχές του δυτικού κόσμου, οι οποίες έχουν για τόσο καιρό και με τόσο μεγάλη προσπάθεια διατηρηθεί στην Ευρώπη και στην Αμερική, αλλά τώρα απειλούνται κατά μεγάλο βαθμό από αυτόν τον κίνδυνο του disinformation. Όπως και με όλες τις προσπάθειες οι οποίες έχουν πάρει τόσο μεγάλο καιρό για να πραγματοποιηθούν, είναι εξίσου ευάλωτοι όσο ήταν πάντοτε, όπως για παράδειγμα στην περίπτωση του ψυχρού πολέμου. Και βλέπουμε και αυτή την, όπως είχαν αναφέρει και στην ομάδα του βίντεο, τις παλιές τεχνικές να χρησιμοποιούνται με καινούργια υλικά, με καινούργια συστήματα όπως το ίντερνετ, για παράδειγμα, και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο Τόμας Μίλερ είχε δηλώσει τη σημασία της εμπιστοσύνης στους θεσμούς, αλλά και την σημασία μάλλον των ίδιων των θεσμών. Στην περίπτωση αυτών των θεσμών, όπως τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία έχουμε μάθει και εμείς, στα οποία δουλεύουμε, βλέπουμε να χρησιμοποιούνται με το disinformation και με άλλες τεχνικές για να υποβαθμίσουν τις δημοκρατικές αρχές. Ένα παράδειγμα το οποίο μπορούμε να δούμε σε αυτή την περίπτωση είναι το παράδειγμα και του Ορμπάν και του Αντιπρόεδρου Σαλβίνη στην Ιταλία, όπως αναφέραμε πριν, οι οποίοι δεν έχουν διστάσει να εκμεταλλευτούν καθόλου τις αδυναμίες που προσφέρει η δημοκρατία και το δημοκρατικό πολίτευμα. Οι αδυναμίες αυτές είναι βέβαια η ελευθερία του λόγου, η οποία επιτρέπει να χρησιμοποιούν τον disinformation χωρίς καθόλου, να το πούμε, ενδιασμούς για να προωθήσουν την προπαγάνδα τους, να προωθήσουν την ρητορική τους, αλλά να χρησιμοποιούν και την αδυναμία της ελευθερίας του λόγου για να την καταπιέσουν. Να ελέγξουν τους οργανισμούς των ειδήσεων, να ελέγξουν τα μέσα για να προωθήσουν, όπως είπαμε, αυτή την προπαγάνδα. Και σημαντικό είναι να τονίσουμε σε αυτό που είχε πει ο David Kaplan, ότι αυτή είναι η ατζέντα του αυτοκρατικού πολιτικού, να χρησιμοποιήσει τα μέσα για να προωθήσει την ρητορική του. Να πούμε επίσης ότι δουλέψαμε με τη βοήθεια του Ideas Lab, του CSIS, σε πολύ εξελιγμένα τεχνικά προγράμματα για μοντάζ και ηχογράφηση ήχου. Και κλείνοντας, αυτό που θα θέλαμε μάλλον να επισημάνουμε, είναι ότι ύστερα από την σημαντική έρευνα που κάναμε γύρω από τα 2 case studies που ανέφερε και προηγουμένως ο Κώστας, είναι ότι καθημερινά ερχόμαστε αντιμέτωποι με φαινόμενα όπως είναι ο ρατσισμός, η άνοδος της ακροδεξιάς. Η παραπληροφόρηση και σκόπιμη έχει μια ιδιαίτερη σχέση με αυτά. Τα τροφοδοτεί και αυτά με τη θέση τους τροφοδοτούνται. Σίγουρα η οργανωτική συνεισφορά, τα κυβερνητικά μέτρα, η εφαρμογή του μηντιακού εγγραμματισμού είναι πράγματα τα οποία μπορούν να βοηθήσουν στην εξάλειψη του φαινομένου αυτού. Παρ' όλα αυτά, σήμερα είμαστε εδώ σε μια αίθουσα που βλέπουμε πολύ κόσμο ο οποίος εμπλέκεται στα μίντια. Και δεν μπορούμε να μην τονίσουμε ότι το πιο σημαντικό είναι εμείς οι ίδιοι δημοσιογράφοι να πάρουμε στα χέρια μας την κατάσταση και να διαχειριστούμε το φαινόμενο. Θα κλείσω λιγάκι αναφέροντας αυτές τις αδυναμίες του δημοκρατικού πολιτεύματος που είχα πει πριν. Στην περίπτωσή τους βλέπουμε μάλλον ότι στην δημοκρατία και για να γίνει σωστή χρήση του δημοκρατικού πολιτεύματος σε μια χώρα, ο πολίτης πρέπει να γνωρίζει, ο πολίτης πρέπει να είναι πληροφορημένος και ο πολίτης πρέπει να ξέρει γιατί αποφασίζει, το οποίο θα καθορίσει και το μέλλον της χώρας του. Και βλέπουμε ότι με την προπαγάνδα και με το disinformation αυτές οι αποφάσεις αλλοιώνονται. Ο πολίτης πλέον δεν μπορεί να κρίνει με την αλήθεια, δεν μπορεί να κρίνει με την πραγματικότητα, αλλά κρίνει με μια ατζέντα που του προωθείται, με μια προπαγάνδα που χρησιμοποιείται για να ικανοποιήσει τα συμφέροντα πολλών, να το πούμε, ισχυρών, οι οποίοι δεν ενδιαφέρονται και τόσο για τη δημοκρατία. Και ο ρόλος του δημοσιογράφου σε αυτό είναι να είναι ο φρουρός. Θα κλείσω με ένα απόφθεγμα τον David Kaplan, από τους ομιλητές μας, ο οποίος είχε πει ότι στην ερώτηση μάλλον για το πώς να αντιμετωπίσουμε το disinformation, πώς να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση, είχε πει «By being a professional, a watchdog journalist that works in the public and safeguards the society and the media». Δηλαδή, να δρά ως ένας φύλακας ο οποίος φυλάει τόσο την πολιτεία του, όσο και τα μέσα στα οποία δουλεύει. Αυτή ήταν η παρουσίασή μας και σας ευχαριστώ που μας ακούσατε.
And then next. Λοιπόν, και η επόμενη ομάδα είναι η Ιωάννα και ο Νίκος. Και αυτοί θα μιλήσουν για τον έντυπο τύπο. Και είναι η ιστορία που δένει όλα αυτά τα στοιχεία μαζί. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ιωάννα Κωστοπούλου και έχω αποφοιτήσει από το τμήμα Δημοσιογραφίας. Τη στιγμή μάλλον αυτή ολοκληρώνω το δεύτερο μεταπτυχιακό μου και πάλι στην Δημοσιογραφία, συγκεκριμένα την Ευρωπαϊκή. Μαζί με τον Νίκο Βασιλάκη, ο οποίος βρίσκεται Είμαι μεταπτυχιακός φοιτητής στην Ευρωπαϊκή Δημοσιογραφία. Τέλεια. Και τη Ζωή Μπελενιώτη που απουσιάζει μαζί μας γιατί δεν τα κατάφερε. Αποτελούμε την ομάδα του Web Editing Team. Εμείς ουσιαστικά ως ομάδα εργαστήκαμε για να έχετε το παρακάτω γραπτό αποτέλεσμα για να ολοκληρώσουμε το report και το κείμενό μας. Λοιπόν, όπως σας είπα, η ομάδα μας εργάστηκε για αυτό το σκοπό, με τη βοήθεια των ειδικών του CSIS στην Ουάσιγκτον, με τη βοήθεια του καθηγητή μας Νίκου Παναγιώτου και φυσικά όλων των υπολείπων ομάδων. Για το κείμενό μας χρησιμοποιήθηκαν στοιχεία τα οποία φυσικά ερευνήθηκαν ιντερνετικά και επαληθεύτηκαν από πραγματικά γεγονότα τα οποία συνέβησαν στην Ευρώπη, Ουγγαρία και Ιταλία. Χρησιμοποιήθηκαν ακόμα οι άνθρωποι, ουσιαστικά χρησιμοποιήθηκαν μάλλον σε εισαγωγικά, έτσι, μεταφορικά χρησιμοποιήθηκαν οι άνθρωποι τους οποίους γνωρίσαμε στο CSIS. Πρόκειται για ειδικούς οι οποίοι αναφέρθηκαν από τις προηγούμενες ομάδες. Εκείνοι μας διαφώτισαν για το πώς μπορούμε να επεκτείνουμε το report μας και πώς μπορούμε να πούμε πολύ πιο συγκεκριμένα πράγματα για την παραπληροφόρηση και τις απειλές αυτής. Τέλος, θέλω οπωσδήποτε να αναφέρω την επίσκεψή μας στην εμβληματική εφημερίδα Washington Post, όπου εκεί πέρα μιλήσαμε με πραγματικούς δημοσιογράφους, εργαζόμενους της ερευνητικής δημοσιογραφίας, τον Tom Hamburger, ο οποίος είναι investigative reporter, ο οποίος μας ανέφερε μέσα σε όλα το μέλλον, ή κάναμε μια συζήτηση για το μέλλον της σύγχρονης δημοσιογραφίας και για το πώς μπορεί η προπαγάνδα να απειλήσει τις δημοκρατίες και πώς μπορούν οι ειδησιογραφικοί οργανισμοί να την αντικρούσουν. Απειλεί λοιπόν η παραπληροφόρηση την δημοκρατία φυσικά και ναι, όλα τα στοιχεία δείχνουν πως την απειλεί. Το θέμα είναι ποιοι είναι οι κίνδυνοι από την προπαγάνδα και τις ψευδείς ειδήσεις, ειδικά για τις ευρωπαϊκές δημοκρατίες και φυσικά εν ώψη των ευρωπαϊκών εκλογών. Το ζήτημα είναι πώς μπορούν οι σύγχρονοι ειδησιογραφικοί οργανισμοί να αντικρούσουν το φαινόμενο αυτό και να ανταπεξέλθουν και μάλιστα όχι μόνο εν ώψη των ευρωπαϊκών εκλογών, αλλά και των υπολείπων που έρχονται. Νίκο. Μιλήσαμε ήδη για την Ουγγαρία, όπου εκεί παρατηρούμε το φαινόμενο τα μέσα από τη μία να έχουν αγοραστεί από συνεργάτες του Πρωθυπουργού Ορμπάν και από την άλλη η ίδια η κυβέρνηση να χρησιμοποιεί μια εκστρατεία παραπληροφόρησης για να αποσυντονίσει την κοινή γνώμη. Από την άλλη έχουμε μια προσφυγική κρίση που μαστίζει στην Ευρώπη και αυτή τη στιγμή ακόμα δεν έχει βρεθεί ένας ασφαλής δρόμος για να αντιμετωπιστεί. Αυτή η προσφυγική κρίση είναι πηγή πολλών ψευδών ειδήσεων που ακραία κόμματα από κάθε πλευρά χρησιμοποιούν για να ανέλθουν στην εξουσία, για να διατηρήσουν την εξουσία και να αντιστρέψουν το κλίμα πολλές φορές στις ευρωπαϊκές κοινωνίες. Ιωάννα. Ναι, η παραπληροφόρηση και τα fake news, όπως σας είπαμε φυσικά και όπως αντιληφθήκατε και από τις προηγούμενες ομάδες, δεν είναι νέο φαινόμενο. Έχει αναφερθεί τουλάχιστον 2 φορές έως τώρα το ζήτημα του ψυχρού πολέμου και την προπαγάνδα που εφάρμοσαν τότε οι δύο πλευρές με διαφορετικές τεχνικές κάθε μία. Στο σημείο αυτό που αλλάζει σήμερα ουσιαστικά είναι το μέσο και η ταχύτητα με τον οποίο διαδίδονται πλέον οι ψευδείς ειδήσεις. Δεν υπάρχει άνθρωπος, φαντάζομαι, εδώ μέσα που να μην χρησιμοποιεί τα social media του, έτσι, Facebook, Instagram πλέον, για να ενημερωθεί. Θα ήθελα πραγματικά να ξέρω ποιος από εσάς επαληθεύει τις ειδήσεις που διαβάζει, αν το κάνει αυτό. Φαντάζομαι όμως αντιλαμβάνεστε τον τρόπο με τον οποίο πλέον διαδίδονται όλες οι ειδήσεις, χωρίς καν να έχετε τον έλεγχο αυτών και χωρίς καν να υπολογίζετε αν είναι ψευδείς ή αν είναι αληθινές. Σύμφωνα με τον Seth Jones, τον οποίο συναντήσαμε στο CSIS, μας είπε φυσικά ότι η ταχύτητα πλέον είναι τόσο τρομακτική που ειλικρινά δεν υπάρχει ένας υγιής τρόπος, ειδικά για τους απλούς πολίτες, να διακρίνουν την ψευδή από την αληθινή είδηση.
Στην Ιταλία, για παράδειγμα, βλέπουμε τα κυβερνητικά κόμματα των 5 αστέρων και της Λέγκας του Βορρά να χρησιμοποιούν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και κάθε μέσο που έχουν στη διάθεσή τους για να διαδίδουν ψευδείς ειδήσεις, κόπημα πολλές φορές. Από την άλλη, έχουμε σε πολλές χώρες, τέλος πάντων, μία εκστρατεία παραπληροφόρησης από τους κυβερνώντες και μη. Και αυτό έχει φέρει την Ευρωπαϊκή Επιτροπή το περασμένο έτος να πάρει μέτρα, να εφαρμόσει ένα Code of Practice που δεσμεύει όλα τα κράτη-μέλη και τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προκειμένου να αποφύγει παραδείγματα όπως τις Ιταλικές εκλογές, όπως τις Γαλλικές εκλογές που ευτυχώς σε μεγάλο βαθμό διασώθηκαν, και το Brexit, να αποφύγει κατά τις ευρωπαϊκές εκλογές να έχουμε μια έξαρση της παραπληροφόρησης και μια εκστρατεία ψευδών ειδήσεων. Στο ίδιο κύμα, βέβαια, βρίσκονται και πολλά μέσα της Ευρώπης, όπου αρχής γενομένης τον Μάιο σε ένα συνέδριο στην Ισπανία, στη Μαδρίτη, κατά των ψευδών ειδήσεων, αποφάσισαν να συνεργαστούν μεταξύ τους και να ξεκινήσουν ένα σύμπλεγμα που ευελπιστούμε ότι θα περιορίσει τις ψευδείς ειδήσεις. Οι ψηφιακές πλατφόρμες επίσης υπέγραψαν το Code of Practice της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βλέπουμε μια σύμπραξή τους τόσο για τις ειδήσεις όσο και για τη διαφήμιση στις ψηφιακές πλατφόρμες όπως είναι το Facebook, Google, το Twitter, ο Mozilla και άλλα. Οπότε αυτό ίσως να μας φέρει σε ευρωπαϊκές εκλογές χωρίς επεισόδια. Χωρίς επεισόδια. Σύμφωνα με τον Μάρτιν Μπάρον, αρχισυντάκτη της εφημερίδας Washington Post, there is no democracy without a free press. Ειλικρινά θα έπρεπε να αναλογιστούμε πώς θα μπορούσε να ευδοκιμήσει μια υγιής δημοσιογραφία όταν η ταχύτητα με την οποία διαδίδονται όλες αυτές οι ψευδείς πληροφορίες, όταν οι δημοσιογράφοι οι ίδιοι δεν έχουν βρει ή δεν ακολουθούν έναν κάποιο τρόπο επαλήθευσης των στοιχείων που χρησιμοποιούν και που δίνουν στον κόσμο για να διαβάσει. Αν λοιπόν δεν το κάνουν οι δημοσιογράφοι, πώς περιμένουμε από τον απλό κόσμο να ακολουθήσει μια κάποια τεχνική ή πρακτική επαλήθευσης ψευδών ειδήσεων. Ο Τόμ Χάμπουγκερ, όπως ανέφερα και πριν, είναι δημοσιογράφος, investigative reporter. Ναι, με Pulitzer, μάλιστα, έχει βραβευτεί με βραβείο Pulitzer. Τόνισε πως πρέπει να κάνουν οι δημοσιογράφοι, σίγουρα οι δημοσιογραφικοί οργανισμοί, να επενδύσουν στην ερευνητική δημοσιογραφία. Ξέρουμε πόσο κοστίζει αυτό, ειδικά στην Ελλάδα, στην οποία βρισκόμαστε τώρα. Ίσως τα πράγματα λίγο να πάνε να γίνουν καλύτερα, αλλά ερχόμαστε από πολλές δυσκολίες. Δεν είμαστε Αμερική πιθανότατα, αλλά σίγουρα οι δημοσιογραφικοί οργανισμοί θα πρέπει να επενδύσουν στην ερευνητική δημοσιογραφία. Θα πρέπει μέσα στις αίθουσες σύνταξης να υπάρχουν αίθουσες επαλήθευσης ειδήσεων. Μάλιστα, σε προηγούμενη συζήτηση αναφέρθηκε πριν, αν θυμάμαι καλά, από τον Μεσίνη, σε προηγούμενη κουβέντα, αναφέρθηκαν ότι δεν υπάρχουν στις σύγχρονες αίθουσες σύνταξης τρόποι επαλήθευσης των ειδήσεων. Μάλλον θα πρέπει να επενδυθούν κάποια χρήματα και στην ερευνητική δημοσιογραφία, αλλά και στις τεχνικές. Έτσι, σίγουρα έχουμε καλύτερα εκπαιδευμένους δημοσιογράφους που θα κάνουν σίγουρα καλύτερα τη δουλειά τους, αλλά έχουμε και ένα καλύτερο κοινό. Καλύτερο με την έννοια του ότι είναι πιο επιτιδευμένο εν μέρη. Έρχεται από το υλικό το οποίο του δίνουμε εμείς. Σκοπός λοιπόν θα είναι λίγο, ναι μεν εμείς οι δημοσιογράφοι να θορυβηθούμε, ήδη συμβαίνει αυτό, δηλαδή βλέπουμε ειδήσεις οι οποίες διαδίδονται όχι διαδίδονται, ανεβαίνουν σε πολλά site χωρίς να έχουν επαληθευτεί από τους δημοσιογράφους και μετά μπαίνουν στη διαδικασία να κατεβάσουν, ας πούμε, την είδηση ή να διορθώσουν, γιατί δεν είχαν το χρόνο της επαλήθευσης. Ένα λοιπόν, ερευνητική δημοσιογραφία, δύο σίγουρα τεχνικές fact-checking, έτσι, και σίγουρα θα θέλαμε να έχουμε εκπαιδευμένους δημοσιογράφους και εκπαιδευμένο κοινό. Ο εγγραμματισμός λοιπόν στα μέσα,
Ειλικρινά θα ήθελα η συζήτησή μας αυτή, η παρουσίασή μας αυτή και το κείμενό μας φυσικά να εμπνεύσει όλους εσάς, δημοσιογράφους και μη, φεύγοντας από εδώ να αναρωτηθείτε ότι τελικά εγώ, μπορεί να ακολουθώ στα social media μου ορισμένους ειδησιογραφικούς οργανισμούς, να διαβάζω αυτά τα οποία βγαίνουν στην αρχική μου σελίδα, αλλά εν τέλει με ποιο τρόπο επαληθεύω αυτά που διαβάζω. Πώς ξέρω ότι δεν έχω κάνει κοινοποίηση μιας ψευδούς είδησης και από εκεί και πέρα δεν την πήρε ένας άλλος φίλος μου και ένας άλλος και τελικά δεν φτάσαμε να διαιωνίσουμε, ας πούμε, μια απίστευτα ψεύτικη είδηση. Σε όλους θα έχει συμβεί σίγουρα. Θα ήθελα πραγματικά λίγο να ψαχτείτε περισσότερο και το απλό κοινό και το πιο ειδικό. Εξάλλου, μπορεί για πολλούς από εμάς να φαίνεται ως μια πολυτέλεια η ερευνητική δημοσιογραφία, τα fact-checking, οι fact-checking πλατφόρμες, η εκπαίδευση του κοινού. Αλλά στην πραγματικότητα δεν νομίζω να είναι πολυτέλεια και δεν είναι μακριά η στιγμή που τα παραδοσιακά μέσα θα εξαρτούνται απόλυτα από αυτά και η επιβίωσή τους ενδεχομένως να εξαρτάται από την ερευνητική δημοσιογραφία και από τα εργαλεία αυτά που αναφέραμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Να κάνω λίγο μια αναφορά πριν προχωρήσουμε στο γιατί η συγκεκριμένη έτσι δουλειά η οποία έγινε στην Αμερική είναι καινοτόμα και ποια είναι τα στοιχεία που τη χαρακτηρίζουν. Καταρχήν είναι καινοτόμα γιατί δουλέψαμε μέσα σε ένα διεθνές περιβάλλον με πολύ συγκεκριμένες προθεσμίες όπως υποχρεούται να δουλέψει ο κάθε δημοσιογράφος. Δεν ήταν δηλαδή μία άσκηση σε θεωρητικό επίπεδο, αλλά είχε πολύ συγκεκριμένα χρονικά όρια μέσα στα οποία τα παιδιά έπρεπε να ανταποκριθούν. Είναι ένα report το οποίο ουσιαστικά συμπεριλαμβάνει ό,τι έχει περίπου συζητηθεί, αλλά και πέρα από αυτό αναδεικνύει πολύ συγκεκριμένα πρακτικά ζητήματα και δίνει συγκεκριμένες πρακτικές κατευθύνσεις. Δεν ήταν δηλαδή μια ακαδημαϊκή άσκηση και δεν θα θέλαμε ποτέ να είναι κάτι τέτοιο. Τρίτον, το πολύ σημαντικό είναι το ότι επιδιώκουμε αυτό να αποτελέσει σημείο εκκίνησης ενός ευρύτερου διαλόγου που σίγουρα απασχολεί αυτή τη στιγμή το σύνολο των ευρωπαϊκών κρατών. Γι' αυτό και το report αυτό θα το διαθέσουμε ευρύτερα, ούτως ή άλλως είναι στα αγγλικά, πέρα από το CSIS θα το διαθέσουμε ευρύτερα καθώς αποτελεί ένα πολύ συγκεκριμένο πρακτικό οδηγό για τους ειδησιογραφικούς οργανισμούς. Ταυτόχρονα, έχοντας υπόψη όλες τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε όλοι μας, δηλαδή είτε ως πανεπιστημιακοί, στον κάθε τομέα που ο καθένας δουλεύει, γνωρίζουμε ότι δεν έχουμε πιθανώς τα μέσα ή δεν έχουμε εκπαιδευτεί έτσι ώστε να μπορέσουμε να αναδείξουμε αυτά που μπορούμε να κάνουμε. Οι φοιτητές, τα παιδιά ανέδειξαν τις δυνατότητες που έχουμε, αλλά και ταυτόχρονα την ικανότητά τους να δουλέψουν κάτω από πίεση και μέσα σε ένα πολύ πιεστικό και απαιτητικό διεθνές περιβάλλον. Γιούμι. Yes, indeed. Ναι, πράγματι. Και εγώ είμαι πρώην δημοσιογράφος του έντυπου, του δημοσιογράφου κτλ. Και περνούμε από bootcamps. Και σε αυτή τη φάση θα ήθελα να πω ότι ήμουν ιδιαίτερα ενθουσιασμένη και εντυπωσιασμένη από τους φοιτητές οι οποίοι εστίαζαν πάνω σε θέματα παραπληροφόρησης. Ερχόμενοι λοιπόν είχαν ήδη μεγάλο εύρος γνώσεων την πρώτη μέρα, τη Δευτέρα. Προσπαθήσαμε να εγκληματιστούμε, να οριστικοποιήσουμε το τι ακριβώς ήθελε κάθε φοιτητής. Τους χωρίσαμε σε ομάδες, βίντεο, και έντυπα μέσα. Μιλήσαμε πολύ για το πώς μπορούμε να τα συνθέσουμε όλα αυτά και πώς μπορούμε να έχουμε ένα ρεπορτάζ το οποίο θα τραβήξει την προσοχή του κόσμου. Αυτό είναι ένα ιδιαίτερα πολύπλοκο ζήτημα, το οποίο δεν μπορεί να λυθεί με ένα ρεπορτάζ ή μια στήλη 2.000 λέξεων, αλλά πώς μπορούμε να μεταδώσουμε πληροφορίες στην ποσότητα του χρόνου που έχουμε. Αυτό έγινε τη Δευτέρα. Είχαν πρόσβαση σε ειδικούς μας, οι οποίοι είναι ιδιαίτερα διακεκριμένοι. Ο Seth Jones, για παράδειγμα, ο οποίος είναι μέλος της ομάδας των διεθνικών απειλών, είναι και αυτός πρώην δημοσιογράφος, είναι πάρα πολύ χρήσιμο αυτό, έχει υπόβαθρο στη ψυχολογία, στην προπαγάνδα και πώς αυτή επηρεάζει τις κοινωνίες και πόσο επιρρεπείς είναι οι κοινωνίες. Αυτήν
Αυτό ήταν πολύ χρήσιμο. Στα μέσα της εβδομάδας οι φοιτητές είχαν ακούσει την Heather Connolly και τον Seth Jones. Η Heather Connolly είναι η εμπειρογνώμων για θέματα που αφορούν στη Ρωσία. Την Τετάρτη δαπάνησαν όλη την μέρα ολοκληρώνοντας, παράγοντας και γράφοντας το σενάριο και πραγματικά είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό για μένα πάντα το πόσα πράγματα μπορεί να κάνουν οι άνθρωποι μέσα σε μια εβδομάδα. Γιατί πραγματικά μια εβδομάδα δεν είναι πολύς χρόνος για να ολοκληρώσεις ένα ρεπορτάζ 1.000-2.000 λέξεων, όμως τα κατάφεραν, ανταπεξήλθαν και όταν πια ζητήματα του ρεπορτάζ μπορούμε να παρουσιάσουμε με βίντεο ή με ηχητικό κτλ. Και πραγματικά ήταν απίστευτο. Σήμερα, πριν έρθουμε εδώ, πάρα πολλοί διδυτές έλεγαν πόσο άγχος είχαν. Όμως την τελευταία μέρα έκαναν ήδη μια παρουσίαση στο δικό μας CEO, στον Dr. John Hammery, ο οποίος είναι πρώην Υπουργός Άμυνας του Προέδρου Κλίντον. Δηλαδή, αν μπόρεσαν να περάσουν από αυτό, η παρουσίαση που έκανα ήταν ιδιαίτερα εντυπωσιακή. Τους είπα, εντάξει, η σημερινή παρουσίαση θα είναι τίποτα και πραγματικά το απέδειξαν αυτό. Ελπίζω ότι μάθατε πολλά για αυτή την πρωτοβουλία. Αυτού του είδους τα πράγματα ελπίζουμε ότι θα φέρει το IMED. Η ερευνητική δημοσιογραφία είναι σήμερα περισσότερο σημαντική από ποτέ και είναι πολύ ενδιαφέρον, όπως ακούσαμε από διαφορετικά πάνελ, το πόσο διαφέρει η δημοσιογραφία από χώρα σε χώρα. Νομίζω ότι η σημασία των συντακτών και των επιμελητών κτλ. Δεν τονίζεται αρκετά. Έχουμε ανθρώπους στο προσωπικό μας που είναι πρώην δημοσιογράφοι, οι οποίοι συμβουλεύουν τους φοιτητές κτλ. Είναι σαν να έχουμε λοιπόν τη σχέση του δημοσιογράφου με τον συντάκτη και το να έχουμε αυτό το feedback είναι σημαντικό. Υπότροφος του Κολόμπια είχε πει ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε συνηθίσει να δεχόμαστε feedback και επικοδομητική κριτική από τους ομοτιμούς μας κτλ. Στην Αμερική είμαστε καλοί σε αυτό. Δεν είμαστε καλοί σε όλα, αλλά σε ό,τι αφορά στην επικοδομητική κριτική είναι νομίζω εξαιρετική. Ελπίζω λοιπόν οι φοιτητές τόσο στο πρόγραμμα δημοσιογραφίας του Columbia όσο και στο πρόγραμμα του CSIS να μπόρεσαν να αναδείξουν αυτές τις δεξιότητες και ελπίζω αυτό το εκολαπτήριο, το IMED, να ενισχύσει αυτή την δημοσιογραφική άσκηση. Είναι σημαντικό και το οποίο ανέδειξε πολύ και η Γιούμι είναι το γεγονός ότι έπρεπε να διαχειριστούμε έναν απίστευτο όγκο πληροφοριών. Είδατε από πολλές πλευρές και απόψεις, π.χ. από τα στατιστικά δεδομένα που έπρεπε να συνδυαστούν προκειμένου να δείξουμε το πώς συνδέεται ο βαθμός εμπιστοσύνης με τα φαινόμενα παραπληροφόρησης, αλλά ταυτόχρονα και όλον αυτόν τον όγκο υλικού που έχει παραχθεί και συζητά το φαινόμενο. Άρα εμείς έπρεπε να δημιουργήσουμε κάτι άλλο, αξιοποιώντας ό,τι έχει παραχθεί και πηγαίνοντας τη συζήτηση ένα βήμα πιο πέρα. Η επόμενη μέρα περιλαμβάνει ουσιαστικά όλη αυτή η πρωτοβουλία την οποία ξεκινήσαμε και με το CSIS και με το Ίδρυμα Νιάρχος. Είναι ουσιαστικά ότι μας πήγε στο να δημιουργήσουμε μια συμμαχία μαζί με άλλα 24 ευρωπαϊκά πανεπιστήμια και όπου και έχουμε ξεκινήσει ουσιαστικά να κάνουμε fact-checking για τις ειδήσεις που θα δημοσιεύονται εθνικά αλλά και πανευρωπαϊκά και ό,τι σχετίζεται και αφορά τις ευρωπαϊκές εκλογές. Έτσι δηλαδή το report αυτό αποτέλεσε και αποτελεί ουσιαστικά μια αφορμή για να δώσουμε πολύ συγκεκριμένες κατευθύνσεις και να ερευνήσουμε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Θα ήθελα λίγο τα παιδιά, επίσης, αν θέλετε, ελάτε να πείτε δύο πράγματα, γιατί ήταν μια μοναδική εμπειρία ξέχωρα από το κομμάτι το πρακτικό. Είχε και πράγματα πολύ ουσιαστικά, όπως την επίσκεψή μας στο Washington Post ή στο News Museum. Θέλετε όλοι μαζί λίγο να έρθουμε να πείτε λίγο για την εμπειρία σας και δύο λόγια ο καθένας, απλά έτσι σύντομα, γιατί η συντομία νομίζω ότι είναι βασική αρχή της δημοσιογραφίας, για το πώς ήταν η εμπειρία στην Αμερική. Ναι. Καταρχάς να πω ότι ήταν μια μοναδική ευκαιρία και για μένα και για τους συμφοιτητές μου και αποκομίσαμε πάρα πολλά. Το κυριότερο, αυτό που έχω να πω δηλαδή, είναι ότι ουσιαστικά συνειδητοποιήσαμε την αξία της ερευνητικής δημοσιογραφίας και της ποιοτικής δημοσιογραφίας. Είχαμε τη δυνατότητα να δουλέψουμε με επαγγελματίες και να δημοσιεύσουμε την ιστορία μας.
Και αυτό πιστεύω ήταν το σημαντικότερο. Για μένα προσωπικά ήταν, αν μου ζητούσα να περιγράψω αυτή την εμπειρία με μία φράση, θα έλεγα ότι ήταν κάτι το απίστευτο. Για μένα το να συνεργάζεσαι με προσωπικό τόσο εξειδικευμένο και να σου παρέχουν τόσο πολύτιμες γνώσεις και υψηλού επίπεδου ήταν κάτι το οποίο ήταν ένα όνειρο για μένα. Από εκεί και πέρα θεωρώ πως όχι μόνο αναβάθμισα το επίπεδο των γνώσεών μου, αλλά πάνω απ' όλα έγινα και καλύτερος άνθρωπος μέσα από αυτές τις εμπειρίες. Ευχαριστώ. Πέρα από το ότι υπόθηκε ότι ήταν μια πολύ ιδιαίτερη και μοναδική εμπειρία, θα ήθελα να προσθέσω ότι ήταν επίσης μια πολύ επιδοφόρα εμπειρία, καθώς είδαμε αυτή την συμμαχία και αυτή τη συνεργασία, όπως ανέφερα πριν, πέρα από χώρες και υπήρους. Είδαμε τους φοιτητές του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου να δουλεύουν, είδαμε το iLab του CSIS, όλοι μαζί να δουλεύουμε ομαδικά για να παραχθεί αυτό το αποτέλεσμα και να παραχθεί αυτή η δουλειά, η οποία είναι, να το πω, ύψης της σημασίας για μας, ιδιαίτερα σε αυτή την κατάσταση που είμαστε. Ωραία, εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα απλά να αναφέρω 3 σημεία. Το πρώτο είναι όλα ξεκινάνε από την ευγνωμοσύνη και προς τον καθηγητή μας, τον κύριο Παναγιώτη, και προς το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και φυσικά προς το CSIS. Είναι σημαντικό να προσφέρονται ευκαιρίες στους νέους και είναι σημαντικό οι νέοι να αρχίσουν να αναλαμβάνουν σε μεγάλο βαθμό τις ευκαιρίες και τις ευθύνες που τους αναλογούν και τις ευθύνες τις οποίες επιθυμούν και οι ίδιοι να αναλάβουν. Από εκεί και πέρα, αυτό που με εντυπωσίασε σε μεγάλο βαθμό στο εξωτερικό είναι, και ειδικά στις Ηνωμένες Πολιτείες, είναι ο συμβολισμός που έχει η Ελλάδα για την Αμερική και ειδικά σε ζητήματα όπως είναι παραπληροφόρηση, η Ελλάδα πραγματικά μπορεί να αναλάβει έναν ηγετικό ρόλο και να αναλάβει αρκετές πρωτοβουλίες, όπως και ήδη κάνει με αυτόν εδώ τον οργανισμό που μας φιλοξενεί, προκειμένου πραγματικά να ενισχύσει και να προστατέψει τη δημοκρατία. Είναι κάτι το οποίο είναι μια δυναμική σχέση. Η δημοκρατία ποτέ, ανά τους αιώνες, δεν ήταν μια στατική κατάσταση. Διαμορφώνεται συνεχώς. Και όλοι έχουμε το μερίδιό μας να την ενισχύσουμε και να την προστατέψουμε. Φυσικά, μέσα από αυτές τις δράσεις είναι η καλύτερη διασφάλιση ότι αυτή θα είναι η επόμενη μέρα. Ναι, νομίζω ότι το θέμα πάνω στο οποίο δουλέψαμε ήταν αρκετά επιτυτικό και απαιτούσε σεβασμό. Πήγαμε όλοι συνειδητοποιημένοι γύρω από αυτό το θέμα. Και πραγματικά τα μέλη του CSIS μας βοήθησαν όχι μόνο να το αντιμετωπίσουμε με μια καινούρια ματιά, αλλά και να αναπτύξουμε τις δημοσιογραφικές μας δεξιότητες, να αναζητούμε την ακρίβεια στα ρεπορτάζ μας. Πράγματα τα οποία πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικά για έναν δημοσιογράφο, ειδικά για φοιτητές και μεταπτυχιακούς, άτομα δηλαδή τα οποία τώρα σιγά-σιγά μπαίνουν στην αγορά εργασίας και πρέπει να είναι εξοπλισμένα με πολύ σημαντικά εφόδια σαν αυτά. Να ευχαριστήσω θερμά το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, τον κύριο Παναγιώτου, την Γιούμη που ήρθε από την Αμερική ως εδώ σήμερα μαζί μας. Αυτά. Ότι ήταν μια μοναδική εμπειρία, νομίζω το έχουμε ακούσει, το ακούσατε αρκετές φορές, θα το ακούσετε άλλες 2 προφανώς. Σε πάρα πολλά επίπεδα ήταν πολύ σημαντικό αυτό που έχουμε πάρει. Είτε μιλάμε για θέματα αντίληψης διεθνούς πολιτικής, όταν μιλάς με άτομα τόσο υψηλού επίπεδου. Το άλλο, ότι μιλήσαμε με ειδικούς σε πολλά θέματα και σε ό,τι αφορά τη δημοσιογραφία, πιο πολύ αυτό που μου έμεινε είναι ότι το τελικό προϊόν πλέον δεν μπορεί να είναι ένα απλό άρθρο το οποίο θα στέκεται μόνο του. Πρέπει να υποστηριχθεί με άλλες δυνατότητες, με ήχο, με βίντεο, με γραφήματα, με visualizations, το οποίο θα το κάνει να τραβήξει το κοινό. Γιατί μιλήσαμε και πιο πριν στην αίθουσα για το προϊόν, ας πούμε, εδώ πέρα, για το αν μπορεί να εξαχθεί το προϊόν κτλ. Πρέπει να βγάζουμε ένα καλό προϊόν, το οποίο θα περιέχει κάποια στοιχεία. Και αυτό που μου έκανε πολύ εντύπωση και μου έχει μείνει απόλυτα και υποστηρίζει αυτό που είπα τώρα είναι όταν πήγαμε στην Washington Post, ο Tom Hamburger μας έδειξε εκεί πέρα και μας είπε έχει αγοράσει την Washington Post ο Jeff Bezos, ο οποίος πλέον έχει την οικονομική άνεση και δεν χρειαζόμαστε πλέον να ανησυχούμε για τα οικονομικά μας. Οπότε έχουμε τη δυνατότητα να δουλέψουμε ελεύθερα σαν δημοσιογράφοι, σαν ερευνητικός δημοσιογράφος που ήταν ο Tom Hamburger, αλλά
Πέρα από αυτό, ακόμα και με αυτή την άνεση, ο Μπέζος τους είχε κάνει έναν πίνακα, στον οποίο ο κάθε reporter έβλεπαν ανά πάση στιγμή κατά πόσο έχουν διαβαστεί. Δηλαδή, ακόμα και έχοντας την ασφάλεια ότι μπορούν να γράψουν σωστά το άρθρο τους, κάνοντας την έρευνά τους, πάλι έπρεπε να κάνουν το περιεχόμενό τους να τραβήξει το κοινό. Δηλαδή, δεν είναι μόνο η ασφάλεια αυτή, πρέπει να τραβήξει το κοινό, χρησιμοποιώντας αυτά τα μέσα. Αυτά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, όπως είπε και ο Ηλίας, ακούσατε αρκετές φορές το πόσο μοναδική εμπειρία ήταν όλο αυτό που ζήσαμε. Το ότι πήγαμε στην Αμερική από μόνο του κάνει το όλο πρόγραμμα πολύ ξεχωριστό. Ευχαριστούμε φυσικά το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Ευχαριστούμε τον καθηγητή που μας συνέταξε στο να φτάσουμε έως εκεί και να δημιουργήσουμε μια τόσο σημαντική δουλειά. Προσωπικά, λοιπόν, θα προσπαθήσω αυτό να το πω λίγο πιο απλά. Όταν φτάσαμε εκεί, ήταν όλα τόσο δύσκολα στο να ανταποκριθούμε. Οι πληροφορίες ήταν τόσες πολλές, οι ειδικοί, οι άνθρωποι που μας παρουσίαζαν πράγματα, που μας ενέταξαν στο όλο πρόγραμμα, ήταν όλα πολλά. Και οι μέρες ήταν πραγματικά λίγες, ο χρόνος ήταν περιορισμένος. Χαίρομαι πάρα πολύ που τα καταφέραμε, χαίρομαι πάρα πολύ που φτάσαμε ως εδώ στο να παρουσιάζουμε αυτό πραγματικά το πολύ σπουδαίο έργο. Μου λείπει ήδη αυτό που ζήσαμε εκεί πέρα. Εύχομαι να προκύψουν και άλλες ευκαιρίες για πολλούς από εσάς στο να βρεθείτε εκεί πέρα. Όσον αφορά, ναι, αυτά για το πρόγραμμα, για τη δημοσιογραφία τα είπαμε πριν και αυτά. Λοιπόν, ήταν μια μοναδική εμπειρία, αλλά ήταν και μια εξαντλητική εμπειρία. Μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα έπρεπε να διαχειριστούμε ένα μεγάλο όγκο πληροφοριών, έπρεπε να εργαστούμε σε ένα εντελώς καινούργιο περιβάλλον, με νέες συνθήκες, με νέους ανθρώπους. Πιστεύω ότι το τελικό αποτέλεσμα δεν θα ήταν αυτό που είναι, αν δεν ήμασταν μια καλή ομάδα. Και δεν είχαμε και μια καλή ηγεσία από τον κύριο Παναγιώτη και την κυρία Ράκη. Και από όλους τους ανθρώπους του CSIS. Νιώθω πολύ περήφανος που συμμετείχα σε αυτή την πρωτοβουλία και εύχομαι να είναι η αρχή για πολλές συνεργασίες. Να πω κι εγώ ότι αν θέλετε να δείτε το ρεπορτάζ είναι στο journalism.csis.org. Εκεί θα δείτε εξαιρετική δουλειά που έχουν γίνει και αν είσαστε Έλληνες καθηγητές σε ελληνικό πανεπιστήμιο και θέλετε να συμμετάσχετε, παρακαλώ ελάτε να μου μιλήσετε. Και τώρα πιστεύω ότι έχουμε τον δόκτωρα Seth Jones, ο οποίος ήταν και ο επικεφαλής με τη Rebecca Shirazi, η οποία είναι διευθύνουσα σύμβουλος του IDS Lab. Ο Seth Jones ήταν εξαιρετικός, παρέχοντας ουσιαστικές γνώσεις στους φοιτητές. Είναι πρώην δημοσιογράφος στο Question Science Monitor και η Rebecca Shirazi είναι το αφεντικό μου. Και πραγματικά μπόρεσε να διευκολύνει την διεξαγωγή αυτού του εξαιρετικού προγράμματος και είμαστε πραγματικά ευγνώμονες. Και ο Άντριου Σουόρτς, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος επικοινωνίας στο CSI και είναι και εκείνος πρώην δημοσιογράφος. Έχουμε εξαιρετικούς πρώην δημοσιογράφους στο προσωπικό μας. Ο Σετ δεν είναι εδώ, αλλά καλημέρα σε όλους. Ελπίζω να μας ακούτε όλοι καλά. Χαιρετίζω τον Νίκο και τη Γιούμι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιούμι, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εκεί. Ευχαριστώ που με αφήσατε να έρθω. Σου έδειξαν να πίνεις ρακί, σου έμαθαν όχι ακόμη αργότερα, μάλιστα. Πραγματικά δεχτήκαμε με ενθουσιασμό την ομάδα των φοιτητών και τον Νίκο κάποιους μήνες πριν. Μας λείπετε πάρα πολύ, διότι θέσατε το παράδειγμα για όσους θα ακολουθήσουν
Ήταν εξαιρετική δουλειά, πράγματι, και πραγματικά ενθαρρύνω όλους να επισκεφθούν το site, τη διεύθυνση που σας έδωσε η Γιούμι, για να δείτε το αποτέλεσμα αυτής της δουλειάς. Τι κάνουμε εδώ, να σας πω λίγα πράγματα για το τι κάνουμε εδώ στο CSIS. Το νούμερο ένα πράγμα που επιδιώκουμε να κάνουμε στο CSIS είναι να μετασχηματιστούμε από έναν φυσικό εκδότη σε έναν ψηφιακό εκδότη. Στο παρελθόν δημοσιεύαμε βιβλία, μεγάλες εκθέσεις, χειρόγραφα και όλα αυτά, τα οποία κάθονταν στα γραφεία όσων χαράσουν πολιτική και γίνονταν βαράκια για να κρατάνε τα χαρτιά τους. Οι άνθρωποι αρέσκονται να αναλώνουν πράγματα ψηφιακά. Όλοι έχουν smartphones στις τσέπες τους και έχουν τις τηλεοράσεις τους και μπορούν να διαβάζουν από τις συσκευές τους και δαπανούν πάρα πολύ χρόνο μπροστά από την οθόνη του laptop ή του iPad ή κάποιου είδους tablet. Για να μπορέσουμε λοιπόν να επικοινωνήσουμε ισχυρά τις ιδέες μας στη δημοσιογραφία, στην πολιτική, σε όλα, χρειάζεται να γίνει αυτός ο μετασχηματισμός, να περάσουμε σε μια βαθύτερη ανάγνωση, σε μια βαθύτερη οπτική των μέσων. Στο CSIS, λοιπόν, αξιοποιήσαμε όλα τα σύγχρονα εργαλεία επικοινωνίας, είτε είναι audio podcasting, είτε είναι ντοκιμαντέρ βίντεο, μικρά ντοκιμαντέρ, μέχρι και ντοκιμαντέρ μονόωρα. Κάναμε μια σειρά που ονομάζεται What's Happening, που είναι σε διάρκεια λιγότερη των 4 λεπτών. Έχουμε, ας πούμε, ειδικό ρεπορτάζ για τις εκλογές στην Ιγυρία ή το τι συμβαίνει στη Συρία, στο Αφγανιστάν. Τις εξελίξεις στον χώρο της τρομοκρατίας στην Ευρώπη, για παράδειγμα. Πώς η τρομοκρατία επηρεάζει την Ευρώπη, τέτοιου είδους πράγματα. Και έτσι μπορέσαμε να μπούμε στο βάθος αυτών των θεμάτων, χρησιμοποιώντας βίντεο, έχουμε οπτικοποίηση δεδομένων, είμαστε ιδιαίτερα διάσημοι για την απεικόνιση μέσω δορυφόρων στο CSIS. Είχαμε μια έκθεση για τη Βόρεια Κορέα κάποιους μήνες πριν που έδειχνε ότι η Βόρεια Κορέα είχε ακόμη 120 βάσεις περίπου πυράβλων που δεν είχαν δηλωθεί. Αυτό θα αποτελέσει μέρος των διαπραγματεύσεων των πολιτικών. Τώρα που έχει γίνει δημόσια γνώση, κάτι το οποίο δεν μπορούν να αγνοήσουν οι πολιτικοί ηγέτες. Χρησιμοποιούμε αυτά τα εργαλεία για να αλλάζουμε την πολιτική και δημιουργώντας εσωτερικές δυνατότητες στο CSIS, ουσιαστικά έχουμε τη δική μας εταιρεία πολλαπλών μέσων. Δεν χρειάζεται να βγούμε προς τα έξω για να παράγουμε. Συνεργαζόμαστε με πάρα πολλές πηγές, με πάρα πολλούς οργανισμούς, με δικτυακούς οργανισμούς, το CNN, το BBC κτλ. Αλλά επίσης μπορούμε να παράγουμε και το δικό μας περιεχόμενο μέσω του δικού μας website που υπάρχουν διάφορες δυνατότητες να βρείτε βίντεο, γραφήματα ή audio podcasts ή βίντεο, ψηφιοποίηση δεδομένων και είναι μεγάλη μας ευχαρίστηση. Δεν ξέρω αν ακούτε. Ναι. Ωραία. Είναι μεγάλη μας ευχαρίστηση να μπορούμε να διδάξουμε αυτές τις δεξιότητες και σε άλλους, σε τρίτους. Θα σταματήσω εδώ και θα δώσω το λόγο στη Ρεμπέκα για να σας πει περισσότερα το τι κάνουμε. Everyone, it's great to see Nikos and our Greek colleagues again, and a huge congratulations to the team at Και συγχαρητήρια στην ομάδα στο IMET για αυτή την εξαιρετική εκδήλωση. Είναι πραγματικά ένα τεράστιο εγχείρημα. Σας συγχαίρουμε. Πιστεύουμε ότι θα έχει τεράστιο αντίκτυπο στην Ελλάδα και παντού. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους σας. Όπως είπε και ο Άνδρου, ότι στο CSIS έχουμε εργαστεί
πολύ σκληρά για να πάμε από το φυσικό στο ψηφιακό. Και εμείς ασχοληθήκαμε πολύ για το πώς αλληλεπιδρούμε με το κοινό μας, είτε είναι όσοι διαμορφώνουν τις πολιτικές ή για τους απλούς πολίτες. Και μία μετάβαση είναι πώς αλλάξαμε εντός του οργανισμού. Το τρόπο που αντιλαμβανόμαστε, πώς γράφουμε με βίντεο, πώς περνάμε αυτά τα μηνύματα με το audio. Είναι πολύ διαφορετικό να μιλάς για τα θέματα. Και δεν έχουμε συνηθίσει να το κάνουμε με αυτές τις παραδοσιακές εκθέσεις. Άρα, το ότι έχουμε εντός του οργανισμού αυτούς τους παραγωγούς πολυμέσων που είναι εκπληκτικοί, όλοι οι σχεδιαστές και designers οι οποίοι συνεργάζονται άρρηκτα με τους πολύ καλούς δημοσιογράφους μας, έτσι ώστε να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, χωρίς να χάνουν σε πολυπλοκότητα, αλλά καθιστώντας συνάμα τα θέματα αυτά πιο προσβάσιμα. Πιστεύω ότι είναι παρόμοιο με αυτό που θα κάνει το iMed και νομίζω ότι αυτό θα στεφθεί με επιτυχία. Νομίζω ότι ο κόσμος της πολιτικής είναι πολύ σύνθετος και θα πρέπει να παραμερίσουμε το θόρυβο έτσι ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε την πολιτική πιο κατανοητή. Νομίζω ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε όλα τα εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας και θα πρέπει να ενημερώνουμε τον κόσμο. Κάτι άλλο που θα έπρεπε να προσθέσω από την αρχή. Αυτό έγινε χάρη στον οργανισμό, στο Ίδρυμα Σταύρος Συνάρχος. Χωρίς τη στήριξη, χωρίς τη βοήθειά τους, χωρίς την ενθάρρυνσή τους, δεν θα ήμασταν σε θέση να το κάνουμε. Εμείς έχουμε πραγματικά φέρει το εγχείρημα αυτό σε πολύ ψηλό επίπεδο και πρέπει να πούμε ότι το Ίδρυμα ήταν δίπλα μας από την αρχή. Μας έχουν βοηθήσει να διαμορφώσουμε το όραμα, μας έχουν βοηθήσει να σκεφτούμε πώς θα το προχωρήσουμε και να το βελτιώσουμε. Μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις δεν είναι η παραγωγή της τεχνολογίας. Αυτό μπορεί να το κάνει οποιοσδήποτε. Αλλά όπως είπε η Ρεμπέκα, θέλουμε να συνδυάσουμε την εμπειρογνωμοσύνη μας σε θέματα πολιτικής με τη τεχνολογία. Αυτό που κάνει η UNI συχνά είναι να δουλεύει με τους εγνωσμένους κύρους εμπειρογνώμενες μας και τους ειδικούς στο εργαστήρι μας που είναι παραγωγή, που είναι τεχνική και τους φέρνει σε επαφή. Πρέπει να πούμε ότι οι εμπειρογνώμονες γνωσμένου κύρους έχουν εκπαιδευτεί να συγγράψουν συγγράμματα, κείμενα, άρθρα, αλλά όχι βίντεο, όχι τα interactive website. Οπότε δεν έχουν εκπαιδευτεί να μιλάνε σε podcast. Αυτό λοιπόν που κάνουμε είναι να δουλέψουμε μαζί με τους εμπειρογνώμονες, να τους φέρουμε στο σύγχρονο κόσμο, έτσι ώστε να μπορούν να μεταφέρουν πολύ σύνθετα ζητήματα που φέρουν την πολιτική, αξιοποιώντας τα σύγχρονα εργαλεία. Και εμείς το κάνουμε αυτό χρησιμοποιώντας τις δυνατότητες που έχει ο οργανισμός μας. Οπότε ξεπεράσαμε τα παραδοσιακά μέσα, αλλά μπορούμε να προσφέρουμε και στα παραδοσιακά ΜΜΕ ένα εκπληκτικό προϊόν, το οποίο το παίρνουν και το αναβαθμίζουν κιόλας. Είναι κάτι το οποίο έχει μεταμορφώσει τον οργανισμό μας και μας έχει κάνει παγκοσμίως γνωστούς για το έργο μας. Ευχαριστώ πολύ που μας φιλοξενήσετε και πάλι συγχαρητήρια. Ελπίζω να περάσετε υπέροχα σε αυτά τα εξαιρετικά εγγένεια. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τον Ανδρέα Δρακόπουλο συγκεκριμένα και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και πρέπει να πούμε ότι είναι εδώ και θα ήθελε να πει και κάποια λόγια. Hi guys. Γεια σας. Ευχαριστούμε που ήρθατε σε επαφή μας. Εγώ σας βλέπω, δεν με βλέπετε εσείς. Τι κάνει ο Τζον? Είναι καλύτερα. Ευχαριστώ που είσαστε εδώ. Μεγάλη μας χαρά. Σας χαιρετώ. Γεια σου, Ανδρέα. Μακάρι να ήμασταν κι εμείς εκεί. Χαιρόμαστε που είναι η Γιούμι. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Προχωράμε τώρα στο επόμενο session. Bye, everybody.